Εκπληκτικό. Να του πεις ωραία πράγματα. Μα αυτό έχω πει, ακριβώς αυτό έχω πει. Να το, καλημέρα. Τι κάνετε, ωραία μου κορίτσια? Καλά, μια χαρά, εσείς τι κάνετε? Ωραία είμαστε. Μπράβο στα κορίτσια Προσπαθώ μου. να καταλάβω τι είναι αυτό. Υπέροχο φαγητό. Τι θα μας κάνει φαγητό. σήμερα? Θα φτιάξουμε ψαρονέφρι ή οποιοδήποτε κρέας θέλετε εσείς. Εμένα μου αρέσει το ψαρονέφρι, του ταιριάζει πάρα πολύ. Με σάλτσα πεκορίνο, παιδιά, και φουζίλι. Να γεμίζουν Τι ωραία τα μακαρονάδα. στριφτάρια μέσα με τη σάλτσα και να κολλάνε πάνω. Υπέροχη. Είναι υπέροχη. Και Με είναι κρεατάκι, του δεκάλεπτου μόνο. Και ωραίο φαγητό, τρως και κρεατάκι, τρως και τα Βέβαια, μακαρόνια όλα μαζί. σου. Όλα Ωραίο. μαζί. Κουρεύτηκες? Όχι. Νομίζω ότι δεν έβαλα πρέσα σήμερα. Α, Ξέρετε, καμιά φορά μου αρέσει βάζουμε έτσι που τα λες όλα. Μπράβο. λίγη βοήθεια. Όλοι βάζουμε λίγο τέτοιο στο μαλλί μας. Αλλά σήμερα θα βάλουμε και 3 καλάθια δώρο. Και Έτσι. αφήστε τις τρέσες κατά μέρους. Έτσι, μπράβο. 3 καλάθια από την Μπαρίλα με πολύ πολύ αγάπη θα πάνε σε 3 σπίτια. Και θα ξαναπώ ότι τα δώρα που δίνουμε κάποια, εντάξει δεν λέω για το αυτοκίνητο και αυτά που δίνει ο Γιώργος που είναι τα περισσότερα πάνω από 1.000 ευρώ, μεγάλη αξία τους. Αλλά αυτά τα δώρα είναι γιατί θέλουμε να έρθει κάτι από εμάς στο δικό σας σπίτι. Έτσι, και να λένε, μπράβο. είναι από τα κορίτσια του πρωινού αυτά τα δωράκια. Και όταν μαγειρεύετε στην κουζίνα σας, να μας τιμώσαστε με ένα χαμόγελο. 2, 10, 60, 25, 6, 29, 6, 30, 3 καλάθια, πλούσια όμως, γεμάτα από τα προϊόντα της αγαπημένης μας εταιρείας Μπαρίλα. Πολύ ωραία. Τέλεια. Να πούμε τα υλικά, θέλετε? Να Βέβαια. ξεκινήσουμε. Εκτός αν θέλει κάτι να μας πει Λίτσα. Θες αγάπη να μας πεις κάτι? Από το, Ορβούλα μου. από το πείμα μου τώρα. Είναι καλή μέρα σήμερα από όλη την εβδομάδα. Ναι, είναι μια δυνατή μέρα. Είναι δυνατή μέρα. Είναι μια δυνατή Εμείς μέρα. κρεμόμαστε πάντα τα χείλη σου, το ξέρεις αυτό άλλωστε. Δεν φεύγουμε αν δεν ακούσουμε το ζώδιό μας κάνω και τα ζώδια που μας ενδιαφέρουν των δικών μας ανθρώπων. Πάμε να δούμε τα Έλα, υλικά. πάμε να δούμε μία τα υλικά Τι μας, θα παιδιά. χρειαστούμε? Του δεκάλεπτου αυτή η συνταγή, εύκολη, πολύ νόστιμη φαίνεται. Φουζίλι με ψαρονέφρι και σάλτσα πεκορίνο. Μία συσκευασία μπαρίλα φουζίλι. 2 συσκευασίες σάλτσα μπαρίλα πεκορίνο. 2 μικρά τεμάχια ή ένα μεγάλο τεμάχιο ψαρονέφρι. 3 κουταλιές ελαιόλαδο. Είδες τι ωραίο, είδες αγάπη? Και χωρίς το κρέας είναι τέλειο. Έτσι. 3 κουταλιές ελαιόλαδο, 2 πιπεριές πράσινη κόκκινη θέλετε, κόκκινη κίτρινη θέλετε, κομμένες σε λεπτές φέτες, ένα κρεμμύδι ψιλοκομμένο, μία σκελίδα Τέλεια. σκόρδο σπασμένη, μισό φλιτζάνι λευκό ξηρό κρασί, μία συσκευασία αποφλιωμένα ντοματίνια ή αν έχετε μερικά ντοματίνια φρέσκα στο σπίτι, λίγο ζεστό νεράκι, 2 πρέζες ρίγανη, 2 κουταλιές ψιλοκομμένο βασιλικό. Μυρίζει Ιταλία σήμερα το τραπέζι, παιδιά, είναι τέλειο. Και έχει γεμάτη γεύση, είναι τα λαχανικά που βάζει. Έχει πλούσια γεύση, είναι η σάλτσα πεκορίνο της Μπαρίλα που πέφτει από πάνω και είναι μαγική. Και σκέφτεσαι Γλυκιά, στο γεμάτη ψωμί την γεύση. αλήθεις και είναι τέλεια. Είναι απίστευτη. 2 κουταλιές κάπαρι, αν την τρώτε, αλάτι, πιπέρι και πάμε να συνεχίσουμε. Το πρώτο πράγμα που να πούμε ότι αν δεν θέλετε να βάλετε ψαρονέφρι, μπορείτε να βάλετε ένα οποιοδήποτε κρέας σας αρέσει. Ένα μπριζολάκι λαιμού, χοιρινό, να το κόψετε μικρά κομμάτια, μια πανσετούλα, ένα κοτοπουλάκι, ό,τι σας αρέσει. Το ψαρονέφρι το διαλέγω γιατί ακόμη και για εσάς που προσέχετε λίγο, ας πούμε, δεν έχει πάρα πολύ λίπος μέσα και αν θα δείτε η καρδιά, το μάτι του από το ψαρονέφρι είναι συμπαγές. Δεν έχει μέσα ενδιάμεσα, δεν διατρέχει καθόλου λίπος. Ό,τι έχει και αν έχει είναι λίγο εξωτερικά, το οποίο μπορούμε πάρα πολύ εύκολα να το βγάλουμε και να το αφαιρέσουμε, εντάξει. Αργυρούλα, είναι μεγάλα τα κομμάτια που θα μπουν μέσα στη σάλτσα. Πόσο τα κόβεις? Το Για να δούμε ψαρονέφρι. λίγο στο Όχι, έτοιμο. θα το κόψω. Ενώ, Όχι, σε το κυβάκια κόβω σε το μεταγιόν έχεις. λεπτά. Το κόβω σε λεπτές φετούλες. Α, σε λεπτές φέτες. Ναι, αλλά αν βάλω πανσέτα, ας πούμε, μπορώ να βάλω. Μπορούμε, Για να παιδιά, δούμε έχουμε ένα πει 100 κομμάτι φορές. Όταν κάνουμε ένα φαγητό και θέλουμε να έχει γεύση κρέατος, μπορούμε να πάρουμε πολύ λίγο κρέας. Θα μπορούσα να μην το βάλω και όλο, ας πούμε. Ναι, να πάρω πολύ λίγο Αλλά κρέας. είναι ωραίο, είναι Να το λεπτή ψιλοκόψω φέτα και να κάνω Πολύ τη δουλειά ωραία. μου. Όχι αυτό, όχι αυτό. Έτσι, όχι αυτό. λεπτοκομμένη. Πάμε να καθαρίσουμε λίγο, παιδιά, το ψαρονέφρι. Παίρνουμε ένα μαχαίρι που είναι αρκετά κοφτερό και αφαιρούμε όλες αυτές τις μεμβράνες που έχουμε εδώ, επάνω, έτσι. Είναι βασικό αυτό, γιατί μετά γίνεται ακόμα πιο τρυφερό το κρέας μου. Βγάζω λοιπόν αυτά με προσοχή και όσο τα βγάζω με προσοχή, ήθελα να ευχαριστήσω γιατί το ξέχασα και συγγνώμη, αλλά καμιά φορά με πιέζει ο χρόνος στην κουζίνα και ξεχνάω να πω αυτά που θέλω να πω. Ένα πολύ μεγάλο ευχαριστώ στην ηγεσία του καναλιού μας, που ήταν μαζί μας στο Γαλαξίδι και αμέσως είπε ναι και βοήθησε να προβληθεί σε όλη την Ελλάδα μέσα από το Δελτίο Ειδήσεων η εκδήλωση που έγινε στο Γαλαξίδι, να βοηθήσουμε και τον νομό Φωκίδας, που είναι ένας νομός όχι πολύ προβεβλημένος, και να ευχαριστήσω πάρα πολύ τον κύριο Πελέκη και τον κύριο Παναγόπουλο από το Δελτίο Ειδήσεων του Αντένα για την προσφορά που έκανε, για τη βοήθειά σας. Είναι εκπληκτική. Και να πούμε ότι το κανάλι είναι πάντα δίπλα. Ό,τι κάνουμε είναι πάντα δίπλα και στηρίζει.
κανάλι μας. Είμαστε οικογένεια. Έτσι, εδώ. μπράβο. Το κανάλι μας είναι. Τα φιλιά μας και την αγάπη μας και στον κύριο Μίνο Κυριακού και στο Θοδωρή μας. Λοιπόν, έχω κόψει το κρέας μου σε Πάντως και το φέτες. γαλαξίδι είναι ωραίο μέρος. Είναι πανέμορφο, παιδιά. Το γαλαξίδι είναι μαγικό. Εγώ είμαι Παριανή, λατρεύω την Πάρο, πεθαίνω για το νησί μου. Αλλά και το γαλαξίδι έχει κερδίσει κομμάτι στην καρδιά μου. Μ' αρέσει πάρα πολύ. Ηρεμό εκεί και είναι και πιο εύκολο για μένα να πάω στο γαλαξίδι. Για να πάω στην Πάρο Γιατί θέλω. πας με το αυτοκίνητο. Μπορώ να πάω αυθημερών, κατάλαβες. Να φύγω το πρωί τη Κυριακή και να γυρίσω το βράδυ. Ενώ στην Πάρο θα πρέπει να φύγω μία μέρα πριν και ειδικά τώρα που ανοίγει ο καιρός θα πρέπει να έχω κλείσει και το εισιτήριό μου από πολύ νωρίς. Πέρυσι δεν προσπαθούσαμε να πάμε και δεν έβρισκα εισιτήριο να κατεβώ. Βέβαια Αύγουστο που λέγαμε να έρθουμε Τίνο και μετά να πάμε Πάρο. Πάρος. Είναι πολύ κοντά, είναι 2,5 ώρες. Η 2,5 Πάρος με το γρήγορο είναι 2,5, με το συμβατικό καράβι είναι γύρω στις 3,5 ώρες, δεν είναι μακριά. Τα φιλιά μας όλα τα νησιά που μας βλέπετε Αγαπάμε τώρα. τα νησιά, τα λατρεύουμε. Καλή Πάρο, καλοκαιρινή Νάξο, περίοδο Μύκονο, να έχετε. Αμοργό, Κύθρο. Καλές δουλειές όλα τα όλοι. νησιά, υπέροχα. Και πού δεν έχουμε ωραία νησιά, πες μου, Δωδεκάνησα δεν έχουμε ωραία νησιά, Σποράδες, Βόρειο Αιγαίο, Ιόνιο, μαγεία είναι όλα. Ελάχιστο λάδι, βλέπετε, τα φιλιά μας και την αγάπη μας. Ας δυναμώσω τώρα τη φωτιά μου. Ναι. Να βάλω εγώ τα μακαρόνια να βράζουν. Ναι, τα ξέχασα. Ωραία. Βάλτα. Έχεις αλατίσει το νεράκι. Βάζεις και αλάτι, το έχω δίπλα σου. Μπόλικο αλατάκι στο νερό, βρασμένο το νερό μου. Μέσα τα μακαρόνια μου, τα φουζίλι. Σήμερα δουλεύουμε φουζίλι. Διάλεξα αυτά, παιδιά, τα στριφτά. Γιατί μέσα. Όλο εδώ να το στις βάλω, Ναι, βάλτε όλο. Εδώ στις γραμμές βλέπετε ότι κάθεται η σάλτσα επάνω. Αν δείτε το ζυμαρικό που είναι βρασμένο έτοιμο, κάθεται επάνω η σάλτσα. Μπαίνει μέσα στις σπήρες. Θέλει 11 λεπτά κοτούρα. Δεν θα αρχίσετε να μου τραβάτε και να μου ξεκολλάτε κρέας αν κολλήσει επάνω στο τηγάνι σας με καμία περίπτωση. Σε καμία περίπτωση. Το κρέας μόλις ψηθεί και κουνήσω το τηγάνι μου, μόλις κουνήσω το τηγάνι μου, όταν είναι ψημένο το κρέας ξεκολλάει μόνο του, εντάξει. Ας βάλω ακόμη ένα κομματάκι. Μέσα κι αυτό. Λοιπόν, τι θέλω. Δίνουμε και βέβαια εννοείται ότι μπορείτε να κάνετε το κρέας και απλά να ανοίξετε μία σάλτσα πεκορίνο της Μπαρίλα που είναι από τις ωραιότερες γεύσεις που έχετε δοκιμάσει. Πλούσια σε ένταση με αυτό το πεκορίνο και από ωραία ντομάτα. Σου βγάζει μεσόγειο η γεύση. Είναι ωραίο της. τυρί το πεκορίνο. Είναι εκπληκτικό τυρί το Σαν πεκορίνο. πιο δικό μας τυρί μοιάζει. Πεκορίνο αμφιλοχείας. Άλλο εκπληκτικό τυρί. Ένα ωραίο, μοιάζει επίσης με ένα πολύ ωραίο λαδοτήρι που κάνουν στην Άξο. Απίστευτα τυριά στην Άξο. Να στείλουμε τα φιλιά μας στην Ένωση Παραγωγών, στην Άξο, που κάνουν εξαιρετικά τυριά και ταξιδεύουν τα αναξιώτικα τυριά σε όλες τις εκθέσεις του εξωτερικού. Το ξέρεις? Ναι. Ότι παίρνουν μέρος και βγάζουν και υπέροχο γάλα, παιδιά. Δεν κουνάω. Αν Τι ωραία θέλετε αναξιακό φωνηρίζει γάλα, όμως, πιείτε. Ναι, είναι πολύ ωραίο. Πάντως θέλει να είναι Βλέπεις, λεπτό. κοίτα, έλα να δεις. Ό,τι ψήνεται ξεκολλάει. Βλέπεις, μπορείς να βοηθήσεις όμως λίγο εδώ στο Από κέντρο, αυτό βοήθησέ το κρέας κάνεις τα φιλετάκια μινιόν. Από τα φιλετάκια μινιόν τα κάνουμε από το μοσχαρίσιο φιλέτο. Αυτό τι μπορείς είναι? να κάνεις. Αυτό είναι χοιρινό. Το είναι? ψαρονέφρι είναι το φιλέτο του χοιρινού. Και όπως βλέπεις εδώ μέσα στην καρδιά του, βλέπεις ότι δεν έχει καθόλου λίπος. Ναι. Είναι ακόμη και Επειδή για είναι αυτούς που χοιρινό. κάνουν διατροφή. Δεν έχει καθόλου το λίπος. χοιρινό δεν έχει λίπος. Ναι, μέσα εδώ είναι Ενώ πεντακάθαρο. το μοσχάρι έχει. Ναι, το μοσχάρι έχει. Διατρέχεται μέσα. Παιδιά, τα κρέατα είναι. Το μοσχάρι πρέπει να έχει μέσα το λιπάκι του, να είναι μαρμαρωτό το λίπος του, να τρέχει σαν νεράκι μέσα εδώ, μέσα στην καρδιά του, εντάξει. Τότε είναι νόστιμο το μοσχάρι. Γιατί είναι λίγο πιο σκληρό σαν κρέας, τότε είναι πάρα πολύ νόστιμο. Αν είναι τελείως στεγνό, δεν είναι ωραίο, αλλά και δεν βρίσκεις κιόλα. Αργυρούλα, Γύρνα μου τα εδώ τώρα, τελειώνει. να τα κάψουμε. Έλα. Εδώ θα μαγειρευτεί το τηγάνι. Μέσα εδώ τα κάνω εγώ όλα γιατί το χρησιμοποιώ σαν κατσαρόλα. Ενώ εδώ θα ολοκληρωθεί το. Ναι. ψήσιμο. Είναι μαγείρεμα του δεκάλεπτου. Θέλει, κάτσε να πάρουμε αυτό το κρεμμύδι. Είναι μαγείρεμα του δεκάλεπτου. Δεν θέλει παραπάνω. Ψιλοκομμένο κρεμμύδι. Βάζετε σε όλες τις σάλτσες σας ένα κομματάκι ψιλοκομμένο κρεμμύδι. Παιδιά, δένει, καραμελώνει, βγάζει τα σάκχαρά του και κάνει κρέμα ό,τι σάλτσα και να φτιάξω. Και μια απλή σάλτσα με σκέτη τριμμένη φρέσκια ντομάτα να βάλεις, με το κρεμμυδάκι γίνεται τέλεια. Ρίχνω μέσα. Βλέπετε τι ωραία, μόλις ψηθεί, ροδίζει ωραία. Αυτά που βλέπετε στη βάση του τηγανιού Βέβαια, μας, τα αυτά πρέπει να μαυράκια, πάνε πίσω, νομίζω. ναι, τα μαυράκια που βλέπετε στη βάση του τηγανιού είναι ο χυμός του κρέατος που στερεοποιείται όταν ζεσταίνεται το κρέας, βγαίνουν τα ζουμιά του. Στερεοποιούνται κάτω στη βάση του τηγανιού και σε λίγο θα ντεγκλασάρουμε για να τα τρίψουμε, να τα κάνουμε πάλι χυμό να γίνουν τέλεια. Και μέσα μια σπασμένη σκελίδα σκόρδο, απίστευτο άρωμα, τέλειο. Όπως πάντα. Έτσι, ένα σκορδάκι στο φαγητό μας δίνει τέλεια γεύση. Φιλιά στο φίλο μου τον Τζίμι, τον Αποστόλου που δεν τρώει το σκόρδο και όταν του μαγειρεύω και μου λέει δεν έχεις βάλει σκόρδο, Του λέω σου άρεσε το φαγητό, μου λέει πάρα πολύ. Είχε μέσα σκόρδο. Του το λέω μετά. Αλλά κατά τα άλλα δεν το τρώει το σκόρδο.
Λοιπόν, λίγο γιατί σκορδάκι μετά το στα φαγητά αφαιρείς μας. εσύ. Ναι, λίγο σκορδάκι στα Δίνει φαγητά πάντα μας. γεύση, τι Ένταση να και κάνουμε. γλύκα. Αυτό δίνει, αυτό το πράγμα. Για τα κάνει. παιδιά είναι βαρύ το σκόρδο, θεωρείς? Εγώ στα πιστεύω φαγητά? ότι είναι, όταν μαγειρεύετε το σκόρδο, παίρνει γλύκα και είναι πάρα πολύ υγιεινό να μαθαίνετε τα παιδιά σας να τρώνε και σκόρδο και κρεμμύδι από μικρά. Δηλαδή, Εγώ έκανα λάθος αυτό. γιατί δεν τους Γιατί έχεις δώσει. όχι, καλά, το μωρό δεν είναι. Αλλά το Γιάννη Καταρχήν, να πάντα δεις ότι όλα- του μαγείρευε χωρίς σαλάτι, χωρίς αυτά και τώρα έχει μάθει έτσι. Χωρίς σαλάτι καλά κάνεις και του μαγειρεύεις. Αυτό είναι καλό. Αλλά κρεμμυδάκι και σκόρδο καλό είναι να τρώνε. Δηλαδή είναι πολύ υγιεινό να τρώνε τα παιδιά μας τζατζίκι. Γιαούρτι, ελαιόλαδο, σκορδάκι. Τι πιο υγιεινό από αυτό. Εγώ νομίζω ότι το μυστικό σε αυτή τη συνταγή, ένα από τα μυστικά, είναι και οι πιπεριές που βάζεις. Βάζω πιπεριά γιατί μου αρέσει, είπαμε, να τρώω φαγητά που να έχουν μέσα λαχανικά. Κάνει ακόμα και πιο έντονη τη γεύση από το πεκορίνο. Έχει κάνει πολύ ωραία Αντίθεση. αντίθεση, παιδιά, αυτό ακριβώς. Έτσι να βγάλουμε αυτά από μέσα, όλες τις ίνες και τις μεμβράνες από την πιπεριά να τις βγάζετε. Εντάξει. Να τις βγάζετε γιατί είναι πιο νόστιμο μετά το φαγητό μας. Θέλετε να κόψετε σε φετούλες, θέλετε να κόψετε σε κυβάκια, ό,τι σας αρέσει, παιδιά. Λευκό κρασί, Λίτσα μου, καλά το είπες. Λευκό κρασάκι για να αντεγκλασάρω όλα αυτά τα ζουμάκια που έχουν μείνει, Αυτά τα είναι τα καραμελωμένα. ωραία τώρα. Αυτά τώρα εδώ, μόλις βάλουμε μέσα το κρασί μας, τρίψτε το λίγο, Φέη μου, εκεί κάτω, εκεί λιγάκι, έτσι, μπράβο, ωραία. Εσύ τώρα αν το έκανες εσύ. Ναι. Αυτά στη μέση μαγειρεύτηκαν πιο γρήγορα από αυτά. Πάντα, κοίτα να δεις, εξαρτάται και από την ένταση που έχει η κουζίνα. Το γυρίζουμε. Το φαγητό μας το γυρίζουμε μέσα στο Ναι, αλλά σε ένα τώρα τηγάνι. μπορείς να το Ακόμα γυρίσεις και που δεν κεφτέδες. κολλάει. Πώς? Τώρα μπορείς να το γυρίσεις που δεν κολλάνε. Όταν ξεκολλήσουν, όταν μαγειρευτούν και ξεκολλήσουν, το τραβάς, το μεταφέρεις πιο έξω μεταφέρεις, και βάζεις δες. στη μέση το άλλο που δεν Ναι, είναι. σωστό. Γιατί κοίτα να δεις, δεν τα ρίχνω όλα και με τη μία μέσα. Βάζω ένα. βάζεις σιγά, σιγά, εσύ. Μέχρι να φτάσω να τα βάλω. Τα βάζω, υπάρχει λόγος που τα βάζω σιγά σιγά και θα σου πω. Πες Μέχρι αυτό το κόλπο. Μέχρι να φτάσω να τα βάλω όλα μέσα στο τηγάνι, το πρώτο που είχα βάλει έχει ψηθεί. Οπότε μετά θέλουν λίγο μετατόπιση. Κάνε και λίγο τα φουζίλι μας εκεί. Να τα. Τα έκανα, ναι. Μπράβο, το έχεις κάνει, ωραία. Όταν βάζουμε κάτι στο λάδι μας να σοτάρουμε ή κεφτεδάκι, ας πούμε, να τηγανίσουμε, πάντα τα βάζουμε σε δόσεις. Ποτέ όλα με τη μία. Άρα μπρουν δηλαδή μέσα. περιμένουν η μία πλευρά αυτό να γίνει στη μέση και μετά βάζεις τα γύρω-γύρω. Όχι. Μέχρι να βάλω, τα βάζω λίγο-λίγο. Δεν παίρνω το κρέας μου ή τα κεφτεδάκια μου και τα πετάω όλα μαζί στο τηγάνι. Γιατί πέφτει η θερμοκρασία του λαδιού και αντί να κάνει τώρα το κρέας στην κρούστα που θέλω εγώ να μου κάνει, αρχίζει και βγάζει τα ζουμιά του και βράζει. Και μετά χάνουμε το 50% από τη γεύση του φαγητού μας. Απλό είναι, κατανοητό δεν Ναι, είναι. το κατάλαβα. Ναι, κατανοητό είναι. Με κοιτάς με ένα περίεργο ύφος και λέει τι είπα τώρα. Ο Μαρβούλα μου. Λοιπόν, αφήνουμε να εξατμιστεί τελείως το κρασί μας. Κρασάκι, λευκό κρασάκι, ωραίο. Αν έχετε φρέσκα ντοματίνια, μπορείτε να βάλετε κομμένα ντοματίνια στη μέση την ώρα που βάζω και τις πιπεριές. Απλά ίσα να δώσουν λίγο δροσιά στο φαγητό μου. Ναι, γιατί είναι πολύ ωραία πυκνή η σάλτσα που έχει κάνει η Αρκυρούλα. Αλλιώς, ολόκληρα. Όψ, πετάχτηκε πειράζει. απέναντι. Ολόκληρα ντοματίνια βάζω μέσα και τα σπάω με την κουτάλα μου την ώρα που θα πέσουνε. Σπασώ. Έτσι. Σπάστα έτσι. Αυτά λιώνουν γρήγορα. Μαγειρεύονται πάρα πολύ γρήγορα. Γιατί είναι αποφλειωμένα αυτά. Είναι αποφλειωμένα ντοματίνια και είναι γλυκά από μόνα τους και μαγειρεύονται πολύ γρήγορα. Λοιπόν, αφού περάσουν 1-2 λεπτάκια, τώρα θα λατοπιπερώσουμε κιόλας. Αλάτι και πιπέρι, όχι πάρα πολύ αλάτι. Η σάλτσα πεκορίνο της Μπαρίλα είναι τόσο νόστιμη, παιδιά. Να τη φέρω. Που δεν θέλει πολλά πρόσθετα. Την ανοίγετε απλά εύκολα και γρήγορα, βράζετε μια μακαρονάδα και τη βάζετε από πάνω, χωρίς να μου παιδεύεστε. Απλά σας δείχνω με ποιο τρόπο μπορείτε να αξιοποιείτε αυτές τις σάλτσες για να κάνετε είτε αυτή τη σάλτσα είτε την ναπολιτάνα που έχουμε δείξει και όλες τις σάλτσες. Για να συνθέτετε και να φτιάχνετε φαγητά, να δημιουργείτε δηλαδή φαγητά από την αρχή, εντάξει. Αλλιώς το πιο εύκολο και το πιο γρήγορο, ανοίγω το ντουλάπι μου, ανοίγω μια σάλτσα, βράζω ένα πακέτο ζυμαρικά, το ανακατεύω και το τρώμε, έτσι. Αυτό είναι λίγο πιο δημιουργικό. Βάλε μέσα και τη σάλτσα, έτσι. Και νεράκι. Ναι, πάντα βάζουμε λίγο νεράκι. Φέη, θα πάρουμε το νερό των ζυμαρικών, έλα εδώ. Εμένα μια φίλη μου στην Ιταλία Μην που βάλεις, μην βάλεις. Α, δεν θέλεις. Ναι, βάλ' το, συγγνώμη. Ήθελα να πάρουμε το νερό των ζυμαρικών. Ξέρεις τι έκανε. Έβραζε τα μακαρόνια και όταν άφηνε τα μακαρόνια να στραγγίξουν, στην ίδια κατσαρόλα που ήταν ζεστή, έβαζε μέσα τη σάλτσα. Έπαιρνε λίγο βράση σάλτσα και μετά έβαζε τα μακαρόνια μέσα. Μπράβο, την έτοιμη σάλτσα λες. Ναι. Έτσι γίνεται και αυτό, βέβαια. Ναι. Βέβαια. Για να μην λερώνει, ας πούμε. Έτσι, λοιπόν, είναι από τέτοιες